Yo, what's up? Hello guys, The Journey to the Dark Side. Τρίτο επεισόδιο. Δεν ήθελα ποτέ θα φτάσουμε σε αυτό το επεισόδιο. Ναι, και θα έχουμε πάνω από έναν subscriber. Σήμερα έχουμε θέματα. Το σημερινό... πριν πω για το σημερινό βίντεο. Ναι. Θα πω για άλλη μια φορά, τσεκάρτε το έχουμε στο έξτρα βίντεο και στο δεύτερο επεισόδιο. Δεν θα το βάλουμε εδώ γιατί μας παίρνει πολλή ώρα. Μας χάνουμε χρόνο δηλαδή. Το να το γράφουμε. Όχι μόνο το και να ψάχνουμε τα link και τέτοια. Τσεκάρτε το κανάλι του Mixa Gaming, στο οποίο είμαι σε ένα βίντεο και εγώ. Guest star, τα θυμήθηκα, έτσι ρε man. Guest star. Ωραία. Έχουμε τα link και το Google Plus του και του Facebook στο έξτρα και στο δεύτερο επεισόδιο όπως είπα. Αυτό, αν σας αρέσει το βίντεο κάντε subscribe και ελπίζουμε να σας αρέσει. Σήμερα λοιπόν έχουμε αρχίδια man. Ξανά αρχίδια. Αλλά όχι τα αρχίδια του Γιάννη. Αλλά έχουμε 10 κιλά αρχίδια. Έκαστος! Τσέρνομπιλ σήμερα. Τσέρνομπιλ ρε μαλάκα. Και προσέξτε ότι τις εκπομπές ασχολούνται με αρχίδια, έτσι. Ναι. Όλες οι εκπομπές με αρχίδια θα ασχολούνται. Γιατί όλα αυτά που θα έχουν ανεβάσει στο βίντεο αρχίδια θα είναι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο πρώτο βίντεο. Που είναι αρχιδάτο. Φίλε. Και είναι από το στρατό και είναι κανονικό κλιπ, έτσι, που συνέβη στα αλήθεια και δεν το κάνουν για πλάκα ή τίποτα τέτοιο. Ναι. Φαίνεται κιόλας. Ποιος μαλάκας μαζεύει τόσους ανθρώπους. Ας το δούμε. Yo, εδώ είναι το βίντεο. Απολαύστε το όσο μπορείτε δηλαδή και εσύ. Η οποία ιστορία δηλώνει ότι αυτοί που το φοράμε έχουμε τουλάχιστον 10 κιλά αρχίδια έκαστος. Λοιπόν, εγώ έτσι το εκλαμβάνω. Εγώ θέλω λεβέντες. Θέλω ανθρώπους να περπατάνε και να τρίζει γη. Δεν θέλω ανθρώπους να φοβούνται. Δεν θέλω ανθρώπους δειλούς. Δεν θέλω κότες. Γι' αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Απλό, κανονικό, στρατιωτικό βίντεο. Άντε γεια σου. Λοιπόν. Τι είπα ρε, τι απλό κανονικό, αφήστε με να πω αυτό που θέλουμε τα σενάρια λοιπόν. Αρχιδικό βίντεο. Πώς μου ήρθε τώρα. Τέλος πάντων. Και σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα τα πάρουμε όλα με τη σειρά. Ένα. Έχουμε θερματάρα σήμερα. Πώς ξεκινάει πάλι το βίντεο. Ναι. Όσοι φοράνε το καπέλο, το μπερετίν, αυτό το πάμε μάλλον. Έχουν 10 κιλά έκαστος. Το κατάλαβα. Με παίρνουν κάτω. Έχω 10 κιλά έκαστος. Ναι. Αρχικά. Όποιος φοράει αυτό το καπέλο είναι 10 κιλά αρχίδια έκαστος. Όχι απλά 10 κιλά έκαστος. Και για απόκρες να το φοράτε, έκαστος είναι. Το βιάζετε, τα αρχίδια σας είναι τόσα, το βάζετε. Έτσι πάνε μαλάκες. 10 κιλά ασήκωτε, σηκωμένοι, μαλάκες τώρα, έτσι. Μαλάκες. Συνεχίσουμε λοιπόν, λέει μετά. Τι λέει μετά? Μετά λέει ότι θέλει ανθρώπους να μην φοβούνται. Θέλει θαραλέους. Ναι. Λοιπόν, εν τω μεταξύ... Και θέλει θαραλέους σοβαρούς ανθρώπους, κάτι τέτοιο λέει. Ναι. Λοιπόν, μεγάλε, λες πολύ διαφορετικά πράγματα και δεν σε πιάνουν οι άνθρωποι. Δεν θέλεις ανθρώπους να μην φοβούνται, θέλεις θαραλέους ανθρώπους και δεν θες σκότες.
Καταρχήν στις σκότες, εκεί που είπες θέλω θαραλέους, δεν θέλω αδειλούς, δεν θέλω κότες. Ηρέμησε λίγο ρε μάνα, εντάξει. Ναι, και τον ακούσουν και στα πίσω πράγματα. Δίπλα είναι οι στρατιώτες. Α, εν τω μεταξύ, τώρα μου θέλω. Λοιπόν, δεν θα έχει φάση να αρχίσουν να κάνουν όλες τις αρκώτες για να φύγουν από το στρατό. Ναι. Δεν θέλω κότες. Και επίσης, γιατί οι στρατιώτες φοράνε γαλάζια και όχι τα κανονικά στρατιωτικά, γιατί προσέξτε, κανονικό καπελωτικό παντελόνι και γαλάζια μπλούζα. Και όχι, υπήρχε και ένας που φορούσε κανονική. Ο στρατηγός. Και επειδή δεν το ακούσατε αυτό, ο στρατηγός. Και επίσης, Ναι. αγόρι μου, δεν έχει στρατηγούλη μου, πώς να τον ονομάσουμε, Δεκακυλάρχηδε. Δεκακυλάρχηδε. Δεν έχεις ενημερωθεί τα τελευταία 100 χρόνια ότι υπάρχουν και γκέι. Ναι. Στο στρατό δεν είναι όλοι θαραλέοι. Μη σου πω δεν είναι κανένας θαραλέος. Καταρχήν, κανείς δεν θέλει να πάει στρατό. Να το ξεκαθαρίσει κάποιος. Άσχετο αυτό. Κανείς δεν θέλει να πάει στρατό και κανείς δεν κάνει καλή δουλειά στο στρατό τώρα πια. Ναι. Δεν είστε θαραλέος, να γυρίσουμε στο θέμα που θέλω να μιλήσω εγώ. Και μετά πέσετε. Δεν θες θαραλέο, θες θαραλέος, sorry. Οι θαραλέοι αυτοί άνθρωποι, ποιοι είναι? Οι γκέι που ήρθαν εκεί που από τους 100 ξέρω εγώ είναι 99 ή ο ένας κακομοίρης που την πέφτουν όλοι και φοβάται μη του πέσει το σαπούνι στο μπάνιο. Και όταν του πέσει το σαπούνι στο μπάνιο, sorry αλλά Δεν υπάρχει γυρισμός. δεν υπάρχει σωτηρία. Αν σου πέσει το... Σαπούνι. Αλλά καταρχήν εκεί δεν πρόκειται να την καρφώσει κανείς, δεν έχει φόβο. Γιατί τόσο κρύο που είναι σιγά μην του σηκωθεί το άλλο. Και επίσης, να του πέσει αυτόν το σαπούνι. Στοίχημα, επειδή οι άλλοι υπόλοιποι 59 είναι γκέι, θα τσακώνονται, θα την τραβάνε, πέρα θα τσακώνονται να το πέσουν αυτοί μαλάκα. Γιατί γκέι δεν γαμάνε, γαμιούνται. Ναι μαν, το είπα. Το είπα, fuck you, όλους όσους μου είπαν να μην το πω, δηλαδή εσένα. Σου είπα να μην το πεις γιατί δεν είπαμε να σχολιάζουμε γκέι. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν έχουμε κάτι με τους γκέι, έτσι. Ναι, πλάκα Έχουμε κάνουμε. και γνωστούς γκέι, έχουμε και φίλους γκέι, δεν είναι εκεί το θέμα. Και για αυτούς που τους λέμε ξέρουν έτσι. Δεν χρειάζεται να πούμε καν ονόματα. Ναι, Και δεν θέλουμε. όλοι θέλουν 5 λεπτά δημοσιότητα. Και επίσης, στο τέλος που λέει δεν θέλω κότες! Μαλάκα, δεν νομίζεις, αν δεν βλέπεις πως είναι το τέλος που τελειώνει εκεί, δεν νομίζεις θα πετάξει ένα δεν θέλω κότες ρε μαλάκες γάμο του πουτάνα σας, κάτι Ναι, τέτοιο. ναι. Δεν νομίζεις θα το πετάξει ρε μαλάκα, True. κάνα δυσί. Είναι έτοιμο να τους φυλακώσει το ξύλο. Το βλέπεις. Και είδα τώρα στους στρατιώτες μαλάκα, ήταν σε φάση τρομαγμένοι, δηλαδή σαν να βλέπεις σίγουρο Λογάν. Πες, όχι είσαι στρατηγός και πες θέλω άνθρωπος γενναίος, όχι δηλούς. Και δεν θέλω κότες. Και στο κότες να είσαι τέτοιο. Και εγώ είμαι ο στρατιώτης. Στο κότες να έχεις έμφαση. Θέλω άνθρωπους γενναίους και δεν θέλω κότες. Ακούς, Δηλαδή, στη Θεσσαλονίκη δεν ξέρω αν μ' άκουσαν. στη Θεσσαλονίκη σ' άκουσαν. Στην Αίγυπτο δεν σ' άκουσαν. Αχ, κρίμα ρε εσύ. Είδατε, τώρα πια και θεατράκια. Ναι. Θεατράκια. Θεατράκι. Επίσης, γι' αυτό, μαλάκα, όντως κάθεσαι έτσι προσοχή και όταν φωνάζει θέλω κότες. Πάνε έτσι όλοι. Είναι τρομαγμένο, αλλά θα λιποθυμίσω. Λες και είναι τρίπια η καρέκλα σήμερα. Δεν τρέφεται καρέκλα. Το παίρνουν τα αρχίδια. Πριν κάτω. λίγο φόρεσα μπερέ. Ωραία. Α, Βοήθα.
να σας πούμε ότι Κάνε γράψω γονατό να μου. αρχίσετε να κάνετε comments, να στέλνετε ερωτήσεις. Και στο YouTube και ναι, στο... να στέλνετε πράγματα που δεν σας αρέσουν. Αυτά, επίσης να μας στείλετε αν θέλετε να κάνουμε gaming κανάλι. Καλά, είναι νωρίς ακόμα. Το ξέρω. Τέλος πάντων, αρχίσουμε αυτά αυτό. για το βίντεο. Κάντε Και κάντε subscribe, like. Έχουμε Έχουμε Twitter, Twitter, ναι. επιτέλους. Περισσότερες πληροφορίες για το κανάλι, το Facebook και το Twitter θα κάνουμε σε έξτρα βίντεο. Μετά βέβαια από αυτό το επεισόδιο. Ναι. Κάντε subscribe, follow όσοι μας δουν, LKTH, like στο Facebook, subscribe είπαμε, like στο βίντεο. Προσοχή σε όλα τα βίντεο να βλέπετε το description, γιατί θα γράφουμε διαφορετικά πράγματα για να ανακοινώσει τι θέλουμε και θέλουμε να το βλέπετε. Αυτά λοιπόν. Ήταν το τρίτο επεισόδιο του The Judgment of the Dark Side. Ήμουν LK και σας εύχομαι να μην πάτε ποτέ στρατό ή τουλάχιστον να μην βρείτε ποτέ έναν τέτοιο σαν εγώ που να ουρλιάζει. Γεια σας.